που λατρεύω στην Nvidia είναι ότι της αρέσει να αναιρεί τον εαυτό της. Κάρτες γραφικών που παρουσιάζονται ως κτήνη, σχεδόν μη εμπορικές ελαίου του κόστους τους, παρουσιάζονται μετά από λίγο καιρό ως θνητές τιμολογιακά πάντα προτάσεις. Αφενός τιμωρούνται οι early adopters, αφετέρου κερδίζουν οι υπομονετικοί. Και κερδίζουν πολύ. Είμαι ο Σάκης Καρπάς, βλέπετε το show των Unboxholics και αυτή είναι η Nvidia GTX 1080 διαχειρός MSI με υπότιτλο Gaming X8G. Πρόκειται για τη γρηγορότερη και ικανότερη κάρτα γραφικών αυτή τη στιγμή στον εμπορικό gaming κόσμο, με επιδόσεις διπλάσιες της GTX 980 και είμαι ιδιαίτερα χαρούμενος που επιτέλους βλέπουμε νέες κάρτες στην αγορά. Η επόμενη γενιά πασκάλα αρχιτεκτονική των 16 νανομέτρων αποτελεί σίγουρα ένα σημαντικό βήμα στην εξελικτική πορεία των καρτογραφικών, ένα βήμα που κατά την άποψή μου θα έπρεπε να έχει γίνει εδώ και πολύ καιρό. Ξεκινώντας με το πακετάρισμα, δυστυχώς δεν συνάντησα την κατάσταση που θα ήθελα, τουλάχιστον όσον αφορά το χλιδάτο του πράγματος, μιας και κακά τα ψέματα, εδώ μέσα κρύβεται ένας gaming θησαυρός που ακριβοπληρώνεις, οπότε και θα ήθελες κάτι πιο premium. Στο κουτί υπάρχει ένα CD με τους drivers και φυσικά μερικά φυλάδια. Περνάω στο τέρας της MSI, σχεδιαστικά για ακόμα μία φορά σε υλοποίηση της εταιρείας, το οποίο είναι γνώριμο. Έχουμε τον παραδοσιακό aggressive μαυροκόκκινο συνδυασμό στα χρώματα, ενώ από πλευράς φωτισμού για το αισθητικό τομέα ο χρήστης θα βρει πολλές επιλογές. Εκτός από τα LEDs, στο πάνω μέρος που φωτίζονται μόνο σε κόκκινο χρώμα, το logo της MSI στο πλάι είναι RGB, οπότε και δέχεται εκατομμύρια χρωματισμούς καθώς και διάφορα εφέ. Στο πίσω μέρος της κάρτας, η PCB προστατεύεται και ομορφαίνει με ένα τεράστιο μεταλλικό ματ φινιρίσματος backplate με το δράκο της MSI να στολίζει για ακόμα μια φορά το σκηνικό. Η εταιρεία στη δική της υλοποίηση κατάφερε να κρατήσει σε φυσιολογικά επίπεδα το μήκος της κάρτας, το οποίο δεν ξεπερνάει τα 279 χιλιοστά, στα ίδια normal επίπεδα και το πάχος των δύο slots, αλλά της ξέφυγε λιγάκι στο πλάτος αφού καταλαμβάνει 140 χιλιοστά και ενδεχομένως να δημιουργήσει πρόβλημα στους κατόχους στενών κουτιών. Αυτό έγινε για χάρη των ολοκένουργιων Torex 2 ανεμιστήρων των 10 εκατοστών, οι οποίοι αποτελούνται από πτερίγια διασποράς που καταφέρνουν 22% περισσότερη ροή αέρα. Το αναβαθμισμένο σύστημα ψήξης της MSI, ονόματι Twin Frozer 6, EVI, αν προτιμάτε, χώρεσε 5 heat pipes των 6 και 8 χιλιοστών, οι οποίοι αφαιρούν με τη βοήθεια της αλουμινένιας ψύκτρας εκπληκτικά τη θερμοκρασία που δημιουργείται από τα καλούδια της PCB. Μάλιστα, τα πτερίγια της ψύκτρας είναι κατευθυντικά, έτσι ώστε να μην εμποδίζουν τη ροή του αέρα. Το γεγονός ότι οι ανεμιστήρες δεν περιστρέφονται όταν οι θερμοκρασίες μένουν κάτω των 60 βαθμών Κελσίου εγγυάται και μια πραγματικά θόρυβη λειτουργία. Ωστόσο, όντας μεγαλύτεροι ανεμιστήρες, ο θόρυβος μένει σε χαμηλά επίπεδα ακόμη και όταν το φορτίο της GPU είναι μεγάλο. Η μέγιστη θερμοκρασία που είδα στις μετρήσεις μου ήταν 68 βαθμοί Κελσίου, πράγμα που σημαίνει ότι το σύστημα ψήξης της MSI κάνει τρομερή δουλειά στο να κρατάει το κτίνος δροσερό και απροβλημάτιστο. Για την ιστορία, η Founders Edition της κάρτας, δηλαδή η reference εκδοχή της, ξεπερνάει τους 80 βαθμούς Κελσίου σε βαρύ load. Για να ταϊστεί όλο αυτό το πράγμα απαιτούνται περίπου 300 W από το τροφοδοτικό. Για την ακρίβεια, στις δικές μου δοκιμές, η μέγιστη κατανάλωση έφτασε τα 318 W. Οπότε ένα τροφοδοτικό άνω των 500 W, κατά την άποψή μου, θα πρέπει να θεωρείται δεδομένο. Η τροφοδοσία γίνεται μέσω μιας εξάπινης και μιας οχτάπινης PEG θύρας στο πάνω μέρος της κάρτας. Στη συνδεσμολογία, η GTX 1080 παρέχει 3 DisplayPort θύρες που υποστηρίζουν μέχρι και την 1,4 πιστοποίηση. Μια HDMI 2B έξοδο και μια Dual-Link DVI θύρα. Αυτά σημαίνουν πως μέχρι και 4 οθόνες μπορούν να λειτουργήσουν ταυτόχρονα στο ίδιο setup με μέγιστη ανάλυση τα 8K. Όσον αφορά το SLI, υποστηρίζεται διάταξη με έως και 2 κάρτες, με τα bridges να βρίσκονται εκεί που τα έχουμε συνηθίσει. Περνάω στα νούμερα που πλαισιώνουν το απίθανο GP104 chip της Nvidia. Η κάρτα έρχεται με 8GB Micron GDDR5X βίντεο μνήμης με 320GB ανά δευτερόλεπτο bandwidth. Για τη μνήμη υπάρχουν 8 controllers των 32 bit, οπότε ο bus συνολικά φτάνει τα 256 bit, ενώ η κάρτα χρησιμοποιεί 4 graphics processing clusters των 20 streaming multiprocessors. Συνολικά έχουμε 2560 CUDA cores, 160 texture units και 64 ROPs. Ο πυρήνας στη βάση του είναι χρονισμένος στα 1708 MHz, ενώ με το boost φτάνει τα 1847 MHz. Η μνήμη από την πλευρά της χρονίζεται στα αστεία 10.108 MHz. Τα νούμερα δηλώνουν πως η MSI δεν τσιγκουνεύτηκε στο εργοστασιακό overclocking, με αποτέλεσμα να έχουμε μία από τις πιο υψηλά χρονισμένες υλοποιήσεις του GP104 chip. Από την άλλη, όποιος θέλει να το πάει ένα βήμα παραπάνω, το Afterburner software της εταιρείας είναι εκεί, ανανεωμένο και έτοιμο να δώσει μερικές επιπλέον συγκινήσεις όσον αφορά το overclock. Αυτό που βρήκα εξαιρετικά βελτιωμένο και επιτέλους ολοκληρωμένο είναι το gaming app της MSI, που εκτός από το overclocking δίνει μια πληθώρα επιλογών για τα profiles, το φωτισμό των LEDs, τις ταχύτητες των ανεμιστήρων κτλ. Στις επιδόσεις, στα παιχνίδια, προφανέστατα έχουμε μια VR ready κάρτα και φυσικά μια κάρτα που κοιτάει στα μάτια το 4K gaming, χωρίς συμβιβασμούς. Οι επιδόσεις της τόσο σε 4K αναλύσεις όσο και στα 1440p και δι στα 1080p είναι διασκεδαστικά καλές.
Η MSI GTX 1080 Gaming X8G κυκλοφορεί στην ελληνική αγορά με τιμή κοντά στα 880 ευρώ. Δυστυχώς οι ποσότητες με τις οποίες καταφθάνει η κάρτα έρχονται με το σταγονόμετρο, οπότε όσοι θέλετε να επενδύσετε, ενδεχομένως να χρειαστεί να περιμένετε μέχρι και να μας βρει ο Ιούλιος. Συνολικά είναι μια κάρτα θαύμα παρά το γεγονός ότι ζητάει 2 ελληνικούς μισθούς, αλλά νομίζω πως αυτά τα έχουμε ξεκαθαρίσει στο μυαλό μας εδώ και χρόνια. Αν η τσέπη σας δεν φτάνει μέχρι εκεί, περιμένετε την παρουσίαση της GTX 1070, η οποία έχει εξαιρετικές επιδόσεις στη μισή τιμή. Αυτά από εμένα, τα λέμε στο unboxholics.com.